τι ωραίο επαγγελματικό όχημα έχω να σας δείξω σήμερα. Πάμε να το δούμε. Mitsubishi Fuso. Καρότσα ανοιχτή ανατρεπόμενη σε υπεράριστη κατάσταση με ελάχιστη χρήση, μοντέλο του 2010. Πεντακάθαρο αυτοκίνητο με αρκετά μεγάλο χώρο φόρτωσης που στις οικοδομικές εργασίες θα σας λύσει τα χέρια, με καμπίνα 3 θέσεων άνετες, με ανατροπή. Πάμε να το... Και ανεβαίνει και ανέβηκε πλήρως. Κοιτάξτε το σασί, το αυτοκίνητο έχει κάνει ελάχιστη χρήση. Πάμε να δούμε και την καρότσα. Με μεταξώνιο 2,7 μέτρα θα σε πάει παντού ευέλικτα χωρίς να κολλήσεις στα στενάκια. Ο θηριώδης κινητήρας 4,9 λίτρων θα κάνει τους 6 τόνους να φαίνονται παιχνιδάκι. Και η καρότσα του είναι Miller 3 σημείων. Αυτοί που γνωρίζουν θα καταλάβουν αμέσως. Για να αποκτήσετε αυτόν το μικρό γίγαντα, επικοινωνήστε μαζί μας στην FGA Auto Group στα τηλέφωνα 6942618390 ή 2831052 478. Σας περιμένουμε. Γεια σας.